Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιαή, εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτερος κινήσεων Υιός Βέσον Βασιλείμων Θεό, δεύτερος κινήσεων Υιός Βέσον Χριστό το Βασιλείμων Θεό, δεύτερος κινήσεων Υιός Βέσον Θεό, Χριστό το Θεό Βασιλείμων. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός μου μεγαλύτερη της χώρα, εξομολόγηση και με δωροπέπει ενεδίωσαν απολόμονος φώσος σημάτων, εκτείνουν των ουρανών στην τέλη, ώστε βγάζουν λίγες και υπερό αυτό, η συνέχεια είναι λίγες στην αυτή, ο περιπατών είναι περίπου ανέμο, ο ιόν της αγγέλους του πνεύματος και ο Χριστός και του πυρός του Βόλα, ο θεμελιών την γη και την ασφάλεια αυτή σου τη θύστης των αιώνων του αιώνος, άβυσος ο σημάτων του περιβόλων αυτό και των ωραίων στη σου γλύτωτα, αποδεικνύσω όσο τέτοιο αλήθεια και την δράση να μπαίνω σε μόλι και το δέος και δίος των προγραμμών και μιλήσεις αυτά, όλοι είναι εύκολο παρεντές του δουλεύεις πέρσου και καλύψη την γη, ο εξαποστέλων λιγάστη πάρα στην ομές των ωραίων διαδέξου γλύτωτα, ότι όλοι συμφάνουν με την ίδια προοδούτους δέξου αιώνα λειτουργήσαν αυτόν, αυτά τα πεθυνά των αντιδρασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσουν φωνή, ότι ζουν όλοι των υπερών αυτού των έργων σου που στήσεται η γη, ο εξενατέρων χώρων που τη χτίεση και πρώτη δουλειά των ανθρώπων και της αργινάτων της γης, που είναι συμφέρει καρδία ανθρώπων που είναι όσο δεν είναι ότι κάτι που δεν ανθρώπους κυρίζει, χορταστήσουν το δεξίδιο και δύο και το κλιμάνο άσα και μέσα. Εκεί στο Κύριος έσως και περιοχή και την ηλικία αυτών, όλοι το συνάδεις Ελλάδος πέτρα της λαγωής. Επίσης ειρήνης Κύριος ο Ήλιος έγραφε τη συναυτού έτους χώρους και γίνει τον εις, εν αυτή η διελεύσεω πάντα τα παιδιά του λιγμού. Σκήνη οριόμνη θα πάσει εις της βάρ του Θεογός, να της ανέφερε τον Ήλιος και συλλήφθης ασκήτης πάντως αυτόν να σχίσονται. Εξελεύσετε άνθρωποι του έργου στην εργασία του έως ως πέρας, όσοι μεγαλύτερα σου Κύριε, πάντα σου Κύριε σας, πληρώνει η γη της κτήσεως, άνθρωποι θάλασσα μεγάλη και δίκτυος, και τάφων και στερεγμός, ζώα μικρά με τα μεγάλα. Οι ίδιοι αγορεύονται γράφουν να σου νέφες συνδέσεις αυτή. Πάντα προσέχετε ο Θεός, αν δεν είναι αυτόν εις έφυρον, δόντους αυτή η συλλέξωση. Θυμίστε το στον Κύριο της Ήβα του Χριστίξου του Χριστόφωτος, αποστρέφονται δε στο πρόσωπο γραφίζονται, ανταλληλείς το πνεύμα αυτών και κλείψους και στον κύμα αυτών επιστρέφωση, εξαποστελείς το πνεύμα του Χριστίσου και αγγελείς το πρόσωπο αυτής, ή ακριβώς εγγελείς τους αιώνας και κρατείς την Κύριος της έδειξης αυτού. Ότι βλέπετε την γη και ποιον αυτήν βλέπουν οι τόπους των αραιών που χτίζονται, άσους Κύριος ζωή του πρώτου θεωμένους υπάρχει. Η δική αυτή την προλογική γογόνια θα αφήσει του Κυρίου και κρύβει ονομαστολή από τις γης και άνω ύφος δεν υπάρχει να σας ευλόγησε με τον Κύριο. Ο ήλιος έχει δίσει να φέρει τους κόντους και γεννατονείς, όσα μιλούν και διαβίωση Κύριε, πάντα και την σας. Δώσε πατή και γιο και γιο πνεύμα αυτήν και έχει τους αιώνας των αιώνων. Αλληλούια, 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 δώσος η Θεός, αλληλούια, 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 δώσος η Θεός, αλληλούια, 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 δώσος ο Θεός, Ισημών, Κύριε, δώσος η. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ασταθείας των Αγίων του Εκκλησιών και της των φάθων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεοησιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αυγουστίνου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Ευχιστοδιακονίας Πατός του Κλήρου και του Λαού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ επιβευσερούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοπίστου στρατού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της πόλεως και των διαστάσεως πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη οίκουντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ πλεόνων αδικορουντών οσούμων κανόνων εκμολώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε.
υπετουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, όργης, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ηλέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Αγίου Παρθένου Μαρίας και τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστόν το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πασαδόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιάη εις τους αιώνας των αιώνων.
Maria, stella,
και μάγουσι προσύνεγγε
και μάγουσι προσύνεγγεν εν πίστη προσκυνούντας μεθόν ελέησον ημάς. Ούτι εγεννήθησαν εν χειμή κρισιών ερη άνθρωπος και άνθρωπος εγεννήθη εν αυτή και αυτός θεμελίους ειν αυτήν ο Χριστός. Και μάγουσι προσύνεγγεν εν πίστη προσκυνούντας μεθόν ελέησον ημάς. Κύριος διοικήσεται με γραφειλόν και αρχόντων τούτων των υγιανών και νομογέννημένων εν αυτή, ως εφρενωμένων πάντων εν καή κατοικία εσύ. Και μάγουσι προσύνεγγεν εν πίστη προσκυνούντας μεθόν ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Και νύχια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Λαθώνεται εχθείς επί τος πηλαίων, αλ' ουρανός εφάσιν εκήρυξε, ως πες το πλάκτον αστέρα προβαλλόμενος ότι. Και μάγουσι προσύνεγγεν εν πίστη προσκυνούντας μεθόν ελέησον ημάς. προφητείες Ισαΐου του ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν, Παιδίον εγεννήθην ημίν Υιός και δόθη ημίν η αρχή εγεννήθη επί το όμορφο. Και καλείται το όνομα αυτού μεγάλης βουλής άγγελος, θαυμαστός σύμβουλος, Θεός ισχυρός, εξουσιαστής, άρχον ειρήνης, πατήρ του μέλλοντος Θεού. Άξογα ειρήνης στους άρχοντας, ειρήνη και υγείαν αυτό. Μεγάλη η αρχή αυτού και της ειρήνης αυτού, ούκα εστιν όριον, επί των θρόνων Δαβίδ και επί την βασιλείαν αυτού. Καταδώσε αυτήν και αντικατέστε αυτής εν κρίματι και δικαιοσύνη, από τον νυν και εις τον αιώνα. Ο ζήλος Κυρίου Σαβαώτ λύσει ταύτα. ανέντιλας Χριστέ εκ Παρθένου, νοείται ηλιέ της δικαιοσύνης, και αστήρσε υπέδειξε, εστιλέ ο χωρούμενος των αχωρητών, μάγους οδηγήσας της προσκύνησής σου, μεθώσε μεγαλύνομεν, ζωοδότα δόξα σοι. Κύριος ο βασιλεύς ενευπρέπειον ενεδίσατο, Κύριος δύναμη και περιέζωσατο. Μάγους οδηγήσας εις προσκύνησής σου, μεθώσε μεγαλύνομεν, ζωοδότα δόξα σοι. Και καοεστερέως και κυνηγουμένεν Ιησούς ελευθύστε έτοιμος του θρόνου σου από τότε. Μάγους οδηγήσας εις προσκύνησής σου, μεθώσε μεγαλύνομεν, ζωοδότα δόξα σοι. Επίραν η ποταμή Κύριε, επίραν η καταπλώνας αυτών, αρούσιν η ποταμή κρύψεις αυτών από φωνών ηχάρων. Μάγους οδηγήσας εις προσκύνησής σου, μεθώσε μεγαλύνομεν, ζωοδότα δόξα σοι. Θαυμαστή μετεωρισμοί της θαλάσσης, θαυμαστός εν υψηλής ο Κύριος, τα μαρτυρία σου επιστός της ανσφόρα. Μάγους οδηγήσας εις προσκύνησής σου, μεθώσε μεγαλύνομεν, ζωοδότα δόξα σοι. Ο οίκος σου πνεύμα και εις μακρότητα ημερών. Μάγους οδηγήσας εις προσκύνησής σου, μεθώσε μεγαλύνομεν, ζωοδότα δόξα σοι. Και Υιό και εν Θεό πνεύματι, Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ανέντιλας Χριστέ Παρθένου, νοείται ηλιέ της δικαιοσύνης,
στο Άχας λέγον, «Έλυσε σε αυτό σημείο παρακυλίου του Θεού σου η βάθος ή ύψος», και είπεν Άχας, «Ου μη ετήσω, ουδού μη ετηράσω Κύριον», και είπε Ισαΐας, «Ακούσε παιδί οίκος Δαβίδ, μη μικρόν μη αγώνα παρέχει ανθρώπης, και πώς Κύριο παρέχεται αγώνα, γιατί το δώσει Κύριος αυτός η μη σημείο. Ιδού η Παρθένος εργαστρή έξι και τέξι περιών, και καλέσουσι το όνομα αυτού τεμαντήλ, βούτυρον εν έλλη φάγεται, φίλοι η γνώμη αυτών, ή προελεύσετε πονηρά, εκλέξετε το αγαθόν, διότι πριν η γνώμη το πεδίο αυτού, αγαθόν ή κακόν, απειθεί πονηρία το εκλέξετε το αγαθόν, και είπε ο Κύριος κόσμος, λάβε σε αυτό τόμον και τόμον, και γράψαν εις αυτόν γραφή ανθρώπου, το ξέρεις το νομίν είσαι στήλων, πάρε στη γράφη και μάκρυ, και μάκρυάζει πίσω πιστούς ανθρώπους, τον Ουλία, τον Ιλία, τον Ιλία, την όνορα της, και προσήλθον τους στην υποσύγκρη, και εργαστεί έδρα και έδρα την όνορα της, κάνε στον όνομα αυτού ταχύως κύριευσε το ξέρεις τον νόμισον, διότι πριν η γνώμη του παιδίου αυτού καλή πατέρα ή πατέρα, λείψετε δύναμη δαμασκηνού, και τα σκύλα της Μαρίας έναντι βασιλείως Ισηλίου. Με τον όρο Θεός, τότε έτσι κοιτάστε, και παπούσατε ως εισχάτη της γης, εις φόρες κοιτάστε, εάν καρπάνι ισχύσετε και πάλι νικηθήσετε, και είναι αν πριν δουλεύσετε, διασκεδάστε Κύριος, και λόγος εάν λαλήσετε μη εμείνε εμείνη, ότι είναι θυμόν ο Θεός. Του Κυρίου δεηθόμεν. Αγίωσε ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίγκαια ή, εις τους αιώνας των αιώνων.
Κράτας επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσκομε. Αδελφοί, ότε ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλεν ο Θεός τον Υιόν αυτού, γενόμενον εκ γυναικός, γενόμενον υπονόμων, δυνατός υπονόμων εξαγοράσει, να την υιοθεσία απολάβουμε. Ότι δέστε ή εξαπέστειλεν ο Θεός το πνεύμα του Ιωάννου, εις ασκαρδίας ημών δράσων, αβάφατη ως Θεοκριτήτους, Άριος, ή Θεός και κληρονόμος Θεού, διά Χριστού. Σοφία όρθια του σωμένου του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσκομε. Δόξα σε Κύριε, δόξα στη. Εν τες ημέρες εκείνες εξήλθε δόγμα παρακέσεως Αυγούστου, απογράφεστε πάσα την οικουμένη, αυτή η απογραφή πρώτη εγένετο ηγεμονεύοντος της Συρίας και Ειρηνίου, και πορεύοντο πάντες απογράφεστε έκαστος εις την ίδια πόλη, ανέβηκε δε και Ιωσήφ από της Γαλιλαίας, εκ πόλης Ναζαρέτης στην Ιουδαία, της πόλης Δαβίδ, ή της καλείται Βιθλεέμ, δια το είναι αυτόν εξοίκου και πατριάς Δαβίδ, απογράψαστε σοι Μαριάμ τη με μυστευμένη αυτό γυναική, ούσι εν Κύριο. Εγένετο δεν το είναι αυτούς εκεί, επλήστησαν οι μέρες του τεκείν αυτήν, και έτε και τον ιόν αυτής των πρωτότοκων και εσπαργάνωσεν αυτόν, και ανέκλεινεν αυτόν εν η φάτη, διότι ούκειν αυτής τόπος εν το καταλήμματι. Και επιμένες ήσαν εν τη χώρα τι αυτοί αγραυλούντες και φυλάσσοντες φυλακάς της νυχτός επί την πίμην αυτών. Ιδού άγγελος Κυρίου επέστη αυτής και δόξα Κυρίου περιέλαψεν αυτούς, και φοβήθησαν φόβον μέραν, και είπεν αυτής ο άγγελος μη φοβήστε, ιδούγα ευαγγελίζουμε μην χαρά μεγάλη της έστε παντή το λαό, ότι ετέχθη μην σήμερα σωτήρος έστι Χριστός Κύριος εν πόλη Δαβίδ. Και τούτο εμείς το σημείο ευρύσσεται βρέφος εσπαργανωμένων κείμενων ελιφάτνη, και ξέφνησε γένετος ειν το αγγέλο πλήθος στρατιάς ουρανίου, ενούντων των Θεών και λεγόντων, δόξα εν υψής της Θεό, και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκείο. Και γένετος απήλθον από αυτόν εις τον ουρανόν οι άγγελοι και οι άνθρωποι υπημένες είπαν προς αλήθους, διέλθομεν Δίος Βιθλεέμ και είδομεν το ρήμα του το γεγονός, ο Κύριος εγνώρισε ημίν, και ήρθος πέσαντες και ανέβρον την Μαριάμ και τον Ιωσήφ και τον βρέφος, κείμενον εν η φάτνη. Οι δόντες δε διεγνωρίσαν περί του ρήματος του αληθέντος αυτής περί του πεδίου τούτου, και πάντες οι ακούσαντες εθαύμασαν περί των αληθέντων υποτοπιμένων προς αυτούς. Οι
Δε Μαριά, πάντα συνετή τα ρήματα ταύτα συμβάλλουσα την καρδία αυτής και επέστρεψαν οι ποιμένες δοξάζοντες και ενούντες των Θεών, επί πάσιν εισήκουσαν και είδων, καθώς ελαλήθη προς αυτούς. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι στη δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και αεί, Ιησούς αιώνας των αιώνων.
βασιλεία αυτού πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Της ιεροσύνης σου μισθή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νίκαια ή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσομεν την δέησιν ημών το Κυρίος. Υπέρ των προτεθέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του οριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, όργης, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρη Das der ganze Tag vollkommen sei, heilig, friedvoll und ohne Sünde, lasset uns vom Herrn erzählen. Einen Engel des Friedens, einen treuen Geleiter, einen Beschützer unserer Seelen und Leibe, lasset uns vom Herrn erzählen. Verzeihung und Nachlass unserer Sünden, Verfehlungen, lasset uns vom Herrn erflehen. Das Gute und Heilsame für unsere Seelen und Frieden für die Welt, lasset uns vom Herrn erflehen. Die übrige Zeit unseres Lebens in Frieden und dir zu fallen, lasset uns vom Herrn erflehen. Ein christliches, friedliches Ende unseres Lebens ohne Schmerz und Schande und ein gutes Verstehen von der Furcht der Regen nicht der Stunde Christi, lasset uns erflehen. Εις Παναγίας Αρχαμάντου υπερευλογημένης εν δόξα δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπέρ του Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστόν το Θεό παραθόμεθα. Δια των ημών του Αγίων σου μεθοπληκτώσεις, Παναγία και αγαθό και στο ποιος πνεύμα την νίκαια ή εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Αγαπήσομεν Αγίους κοινωνιών ή ομολογήσομεν.
Cataclínica na matéria, sabia, e daí entrava o disco,
ως και εξακολουθούν εκάστοτε καθόλου αυτού. Κατέρετε δε ημίνο λοιπόν ήμανος ο Κυρίος του πάθος ταύτα αποθετήκαμε ενώπιον σου πέρασε το Ελλάδα. Μέρα μου γαρισιένε την εκούσια και είδους ο οποίος του θάνατον τίνης και καλύπτοντας τον όνειρο του ζωής. Λαμών άρτων επί των Αγίων Αρχοντιακράντων καιρών για να δείξας η Πατρική Πατρί και ευχαριστήσας ευλογήσεις τους και άσας τεκάστας. Εδώ και της Αγίας αυτού μαθητές και Αποστόλης υπόν, λάβετε, φάγετε τούτον εστι το σώμα, το υπερημών κόμενο, εις άφεσιν αμαρτιών. Εδώ και της Αγίας αυτού μαθητές και Αποστόλης υπόν, πίετε εξ αυτού πάντες του πέστη το αίμα μου της Καινής Διαθήκης, το υπερημών και πολλών εκχυλόμενων, εις άφεσιν αμαρτιών. Τούτο πίτης ημίων ανήσιμος ευθύς και ο ανεμόν θάμενος τα γέλη του Θεού και τα οδηγητές και τους ύψητας του Κύριου Παθημάτων, τους οποίους τα οδηγούν σήμερα το πίτης, εις εγγνέκον να στάσεις και χριστιώσουν του Θεού τους εφέντας, και έτσι τον δόξο που θα δώσουν του ταχώσιες. Τάστα εκ των σώων, σοι προσφέρομαι, κατά πάντα και δια πάντας. Δεύει το δέσποτα Παναγία και την Θεοδόρη και να η καταξιός με τις λειτουργήν του εστιατηρίου που διαδες του κερσίνης με την του καρπίσου με αυταντικής. Αλλά διαπλά, ελέγησου τους εκπέρους σου που σε εξέχετες και μάθα τα μούντας που σε εκπέρους. Λοιπόν, δεν θα δείχνει περισσότερο και σου δε όλοι θέλεις σε παρακολουθά για εκείνη την τελευταία. Έτσι που δεν μας πάμε και ζωγής σας μαγιάσε και ανάπτυξη. Αυτό συνάδει την τιμή των ο Θεός γυράζει. Αμένα αυτό δεν το καθόλου σώμα μου και Χριστού θάνατο. Όταν το Κύριος Χριστός και να μην του Αμήν. Το ήθελε του Κύριος Αμήν, αμήν, αμήν. Η Μάρθα θάνατος. Ενώσεις αλυσίες του Θεός και κοινωνία και μετανημένες της κοινωνίας. Μίσης Αδίνα, έλεος και χάρη με τα πάντα τα βερσέντα, ο καθόλου πατέρα πατέρα, όπως θα πούμε Αποστόλη και Θεό, μαρτύρων, οδηγητώντας κάπως πλέον και κυριωτής της Θεήμενης. Εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποινήσιμον Θεοτόκου και Πατρέρου Μαρία. Amen.
Έτσι πιστεύω ότι
ότι τούτο αυτό έστι το άθμο σώμα σου και τούτο αυτό έστι το θύμιον αίμα σου. Δέον σου, ελέησόν με και συγχώρησον και τα πράγματα μου. Τα εκούσια και τα ακούσια, τα εν λόγω, τα εν έργο, τα εν γνώση και αγνία. Και αξίωσον με ακαταβήτους και τα σχή των αγνάντων σου μυστηρίων, εις άφηση των αρθιών και ζωή μου. Ιδού βαδίζω προς τι εμπειρία, λαστουργέ μη φλέξει με την εξουσία, πύργα υπάρχει στους αναξίους φλέγων, αλλούν κάθερον εκπάσεις με την είδος. Δίπλος του μυστικού, σήμερον η ευκαινωνών με παράλαβε, που μήγα της εχθρής του μυστικού μου, που φίλοι μας δώσω κατά προβολίας, αλλά σε οριστήσω να δώσει μύστικη μου Κύριε η βασιλεία. Πατέρες και αδελφοί, συγχώρησατε εις τον πόλο. Και εγώ νέμα φρόξον άνθρωπο βλέπω, ευχαριστεί τους αναξίους βλέπω, και ούτως εν σώμα και θεήνο και τρέφει, θεεί το πνεύμα των βερνούν τρέφης ένος, έφερε σας πόθο με Χριστέ και ιδίους εις τους θείους σου έρωτη, αλλά κατάφληξον κυρία ήλιο της αμαρτίας μου, και εμπληστήνε της εσύ πληθής καταξίωσον, ή να τα δύο σπιχτών μεγαλείων αγαθέ παρουσία σου. Εν την αναγνώριση των Αγίων σου, πώς είσαι έσουν ανάξιος, και αν υπακρονίσουν στις ευθύνες των μυθώνα, ότι μου πέσει του γάμου, και παίζει μου συμβαρούν και υποκανδέλων, καθάρισον Κύριε την δίκη της ψυχής μου, και σώσον τον συνάνθρωπος. Δέσποτε την άνθρωπο Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, μη εις κρίμα μη γέρει κατά άγγελα, και το ανάξιον είναι, αλλης κάθαρση και ιασμόν ψυχής και του σώματος, και εις αραγώνα θελούς της ζωής και βασιλείας. Εμείνε προς τον άσπρο Θεό αγαθόν εστί, κοίτεστε το Κυρίο την ελπίδα της σωτηρίας μου. Του δίκνου σου του μυστικού, σήμερα του κοινωνών παράγει, που μήγα της εχθρής του μυστήριων ήχο, ου φίλοι μας η δώσω καθάπερ ο Ιούδας, αλλά ο οριστής ομολογώσει, μύστικη μου Κύριε εν τη βασιλεία σου. Χριστός γεννάται, δοξάσατε, Χριστός εξ του ουρανών απαντήσατε, Χριστός επί
πάντοτε νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτοί μεταλαβώντες των θείων Αγίων Αχνάτων αθανάτων, ευρανίων και ζωοποιών φρικτών του σου μυστηρίων, αξίως ευχαριστησόμεν το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντί να που σώσουν ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της. Συ Κύριε. Την ημέρα πάσα τελεία να γίνει εκείνη και να μάθει να μελισσάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθος. Συ Κύριε. Ότι εσύ αγιασμός ημών και εσύ τη δόξα να αναπέχομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιάη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελεήμνη προεύχομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Erde du segnest die gesegneten Heiligkeit Freien. Vertrauen, rette dein Volk und segne deine Erbe. Erfülle die Fülle deiner Kirche. Heilige diejenigen, die die Seele deines Hauses lieben, verlassen sich, die auf dich hoffen. Schenke Frieden deiner Welt, den Kirchen, den Priestern, allen in unserer Region, beschützen dein ganzen Volk. Denn jede gute Gabe, jedes vollkommene Geschenk ist von oben steigt herab von dir, Vater der Richter. Und wir senden dir Lobpreis und Dank und Anbetung an Gott. Der Vater und der Sohn und der Heilige Geist ist in aller Zeit und Ewigkeit für ewig. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νικαίος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νικαίος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον του αιώνος. Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και σας περισταθημάς και αυτούς διαχάσαν, οποία πάντοτε νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός η επίσημον, Κύριε, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο εν σπηλαίο γεννηθείς και εν φάτνη αναπληθείς, διά την ημετέραν σωτηρία. Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, οικεσίες του τιμιοδόξου προφήτου, προδρόμου και προς του Ιωάννου, των Αγίων Αδόξου Πανεφημών Αποστόλων, των Ενδοσκαλίκων Μαρτύρων, των Ασίων και Θεοφόρων Παδερημών, των Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Θεσσαλίας και Καπαδοκίας του Αναφάντρου του Μεγάλου και πάνω των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Καθίστε 2 λεπτά.
Υπάρχουν, αγαπητοί χριστιανοί, υπάρχουν γεγονότα και υπάρχουν έκτακτα γεγονότα. Υπάρχουν αυτά που συμβαίνουν τακτικά και υπάρχουν εκείνα που είναι έκτακτα. Και μάλιστα υπάρχουν και στα έκτακτα ακόμα υπάρχουν πολύ έκτακτα γεγονότα. Τις προάλλες πέθανε ο Νέλσον Μαντέλα και είδαμε ότι στην πατρίδα του και σε όλο τον κόσμο έγιναν εκδηλώσεις έκτακτες. Δεν ήταν μία συνηθισμένη κηδεία, αλλά είπαν ένας τόσο σπουδαίος άντρας, πρέπει να τον τιμήσουμε ιδιαίτερα. Και δεν έγινε μόνο σε μία πόλη, από ό,τι διαβάζουμε και από ό,τι βλέπουμε στην τηλεόραση, σε όλη την Νότια Αφρική και σε όλο τον κόσμο έγιναν διάφορες συνελεύσεις, έγιναν συναντήσεις, έγιναν κηδείες, αν θέλετε, δεήσεις προς τιμήν αυτού του μεγάλου ανθρώπου. Τα Χριστούγεννα ανήκει στην κατηγορία των πολύ εκτάκτων γεγονότων. Δεν είναι κάτι που έγινε, γεννήθηκε ένα μωράκι. Κάθε μέρα γεννιούνται 1000 και 1000 μωρά. Αλλά ο Υιός του Θεού γίνεται άνθρωπος. Ο Θεός γίνεται άνθρωπος. Αυτό δεν είναι έκτακτο, είναι παραπάνω από έκτακτο. Και προσπαθούμε εδώ και 2000 χρόνια να το γιορτάσουμε. Και δεν είπαμε έγινε τότε, πάει, τελείωσε, αλλά το ξαναγιορτάζουμε και το ξαναλέμε και το ξαναπανηγυρίζουμε. Και όχι μόνο μία μέρα, έχουμε σήμερα την παραμονή των Χριστουγέννων, έχουμε αυτή την όμορφη ακολουθία του Εσπερινού με την θηλυκουργία του Μεγάλου Βασιλείου που μόλις τελέσαμε, που είναι και αυτή έκτακτη ακολουθία. Ακούσαμε τους ύμνους της ημέρας που είναι έκτακτη και αυτή. Δηλαδή προσπαθούν να μας φέρουν κάπως κατά δύναμη πιο κοντά σε κάτι το οποίο δεν μπορεί να το εξηγήσει, να το καταλάβει το ανθρώπινο μυαλό. Πώς είναι δυνατό ο Θεός να γίνει άνθρωπο. Όλα τα κείμενα που ψάλανε οι καλοί μας ψαλτάδες σήμερα, όλα αυτό επαναλαμβάνουν. Και δεν είναι ότι λέμε άντε να περάσει η ώρα, αλλά προσπαθούμε αυτό το έκτακτο, όπως είπα, να το τονίσουμε. Γίνεται λόγος για τη βασιλεία των ουρανών, για τη βασιλεία που αρχίζει. Η λέξη βασιλεία έχει φυσικά δύο σημασίες. Απ' τη μία είναι κάποιος, είναι βασιλιάς. Ο Θεός είναι βασιλιάς, αλλά ταυτόχρονα σημαίνει και βασίλειο, δηλαδή ανήκουμε εμείς σε ένα βασίλειο του Θεού από σήμερα. Ανήκουμε στο Θεό. Δεν έγινε βασιλιάς από μόνος του και για τον εαυτό του ο Θεός βασιλιάς των ανθρώπων, αλλά εμείς ανήκουμε σε αυτό. Αυτό εορτάζουμε τα Χριστούγεννα. Και επειδή δεν ξέρω πώς να δείξουμε τη χαρά μας, γι' αυτό αρχίζουμε και στολίζουμε τους ναούς μας, γι' αυτό αρχίζουμε και δίνουμε δώρα, γι' αυτό λέμε να το πανηγυρίσουμε και γινόμαστε πιο ωραία και στολίζουμε τις πόλεις μας και τα σπίτια μας και όλα αυτά, τα οποία φυσικά καμιά φορά γίνονται πιο σημαντικά από το γεγονός αυτό. Ξεχνάμε δηλαδή γιατί το κάνουμε αυτό. Και η Εκκλησία και μας το υπενθυμίζει. Αυτό κάνουμε και σήμερα με τη θελητουργία, αγαπητοί χριστιανοί. Σας υπενθυμίσαμε ότι ο Θεός γίνεται άνθρωπος και αυτό το γεγονός πριν 2000 χρόνια έχει σημασία και το 2013 και ακόμα και το 2014, τη χρονιά που σε λίγο θα δούμε με το καλό. Εύχομαι να περάσετε καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα και φυσικά να μπείτε με την ευλογία του Θεού στην καινούργια χρονιά. Δύο ανακοινώσεις στο τέλος. Η μία είναι, ας το πω, μια έλλειψη αυτή που ζητάτε τα ημερολόγια τύπου, είναι καθοδόν κάπου ενδιάμεσα στην Πολωνία που τα τυπώνουμε και στη Γερμανία, κάπου στην Ότουβα βρίσκονται, δεν ξέρουμε πού μπορεί να φτάσει αυτή τη στιγμή. Στο Μπρουλ πάντως δεν φτάσανε την ώρα που ανεβόρησα,
για σας, αλλά θα φτάσει και στα σπίτια σας, όχι μόνο επειδή πολλοί κόσμος ρώτησε πού είναι αυτό το slide, βλέποντας το περσινό ημερολόγιο με τη φωτογραφία του Δεκεμβρίου, και όπως είμαστε σήμερα μαζεμένοι, ο καλός μας φωτογράφος, ο κύριος Άνσπερ, έβγαλε τη φωτογραφία και την έβαλε στο ημερολόγιο και ρώτησε πού είναι αυτή η μεγάλη ενορία του slide, τόσος κόσμος που μαζεύτηκε τα Χριστούγεννα, που να σας βλέπανε και σήμερα. Όσοι είστε, ο Θεός να σας ευλογεί και θα φτάσουν τα ημερολόγια. Και σαν μικρή παρηγοριά, και αυτή είναι η δεύτερη ανακοίνωση, υπάρχουν τα μικρά ημερολόγια τσέπης, 3 ευρώ, στο παγκάρι, όπως πάντα. Έχετε να μας πείτε τίποτα? Θα πω επάνω διευκόν και θα πείτε και εσείς κάτι. Διευκόν των Αγίων Παταριμών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Να το πούμε. Καλήνες περνάνονται, για μην εγωισμός, ας Χριστού την θεία γεννήσει, να πως αρμονικός, ας Χριστός και μάτρες ημερών, την πόλη ουρανή αγράτονται, και δεν φύσης όλοι εντός τηλεοπτικέται, εμφανίζον μάλλον και ο βασιλεύς των ουρανών, και πλήτης ονός